Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα για μια νέα συνταγή. Θα κάνουμε κυμαδόπιτα. Λοιπόν, εύκολη συνταγή για αυτή. Πάμε να σας δείξω τα υλικά. Ένα μπολ θα βάλουμε 350 γραμμάρια νερό, 30 γραμμάρια ελαιόλαδο, 10 γραμμάρια ξύδι, 7 γραμμάρια αλάτι, 600 γραμμάρια αλεύρι, βγάζουμε 6 μπαλάκια. Θα πάρετε ένα ταψάκι, θα βάλετε λάδι, και θα τα αφήσετε να ξεκουραστούν μέχρι να κάνετε τη γέμιση. Όσον αφήσαμε τα ζυμαράκια μας και ξεκουραστήκανε, θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο σε ένα τηγάνι, θα βάλουμε 2 κρεμμύδια κομμένα σε φέτες, μία σκελίδα σκόρδο, μισό κιλό κιμά, ανακατεύουμε, δεν χρειάζεται να προσθέσετε υγρασία γιατί θα βγάλει το κρεμμύδι αλλά και ο κιμάς. Και θα το αφήσετε να ψηθεί καλά, τουλάχιστον για 10 λεπτάκια ακόμα. Προσπαθούμε να βγάλουμε την υγρασία όλη, έτσι. Δεν θέλουμε καθόλου υγρασία γιατί θα μας πανιάσει το φύλλο. Ακούτε πως αλλάζει ο θόρυβος σιγά σιγά. Λοιπόν, κλείνουμε τη φωτιά μας, μεταφέρουμε σε ένα μπολ, το αφήνουμε λιγάκι να κρυώσει. Αφήσαμε λιγάκι το κιμά μας και κρύωσε, εντάξει. Θα βάλουμε μαϊντανό, μισό ματσάκι. Ο μαϊντανός είναι ουδέτερος, δεν έχουμε πρόβλημα κανένα, μπορείτε να βάλετε και παραπάνω αν σας αρέσει, έτσι κι αλλιώς βοηθάει στην πέψη. Μία μεγάλη κόκκινη πιπεριά φλωρίνης, μία πράσινη πιπεριά, και λίγα ντοματίνια, 10-15 κομμάτια. Ανακατεύουμε. Και θα βάλουμε και 250 γραμμάρια τυρί.
να δούμε λίγο τα φιλαράκια. Βλέπετε, τα έχω βάλει όπως σας είπα σε ταψάκι, έχουν μπει στο λάδι. Τώρα θα τα γυρίσουμε και λιγάκι, θα αρχίσουμε να τα δουλεύουμε. Λοιπόν, θα πάρουμε το ένα, κλείνουμε εδώ, πιέζουμε με το χέρι μας. Βλέπετε τι ωραία που ανοίγει. Το μυστικό σε αυτό το φύλλο είναι η ξεκούραση. Ανοίγουμε καλά τις γωνίες εδώ, γιατί δεν θέλουμε να έχουμε χοντρά κομμάτια, εντάξει. Θα πάρουμε από τη γέμισή μας θα την απλώσουμε πάνω στο φύλλο και θα αρχίσουμε να κλείνουμε. Δεν θέλω σφιχτό κλείσιμο, ανάλαφρο. Μην μου πείτε ότι σας δυσκόλεψε. Λοιπόν, θα πάρουμε εδώ και θα κλείσουμε σιγά σιγά. Είναι πλούσια η πίτα μας, θα την ευχαριστηθείτε σίγουρα. Θα πάρετε το ταψί, στο οποίο εγώ έχω βάλει και λαδόκολλα, και θα το ακουμπήσετε στο κέντρο. Εντάξει, εννοείται ότι μπορείτε να τα κάνετε και ατομικά. Όμως εγώ σήμερα θα τα κάνω πιτούλα. Λοιπόν, η πιτούλα όπως βλέπετε είναι έτοιμη. Εντάξει, θα πάρουμε το λάδι που είχε μέσα στο ταψάκι, γιατί δεν πετάμε τίποτα. Θα του βάλουμε λαδάκι, γιατί αυτά τα φύλλα για να ψηθούν, όλα αυτά τα φύλλα για να ψηθούν θέλουν λάδι. Θα ρίξουμε σουσάμι, γιατί δίνει ωραία γεύση όταν ψήνεται. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις και θα ψήσουμε μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα, περίπου στη μία ώρα, ανάλογα το φούρνο σας. Η πιτούλα μας είναι έτοιμη. Θα την αφήσετε να κρυώσει και θα την κόψουμε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, γιατί είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.